σας. Είναι το δεύτερο, τρίτο, τέταρτο βίντεο, Σταύρο, πέμπτο. Έχουμε κάνει δουλίτσα λοιπόν. Είναι ένα ακόμα βίντεο της επιχείρησής μας, Σταματόπουλος Automotive. Σήμερα έχουμε ένα Audi 45D FSI. Έχουμε άλλη μια παραγγελία που ήρθε εις πέρας. Βασικά να ξεκινήσουμε από το γεγονός του ότι ζούμε στην εποχή των SUV. Το αγοραστικό κοινό προσανατολίζεται κυρίως σε SUV. Γιατί έχει μεγάλους χώρους, άνεση, ασφάλεια και βέβαια κάποια αυτοκίνητα έχουν επιδόσεις. Τώρα, στη συγκεκριμένη μας περίπτωση έχουμε ένα Audi 45D FSI. Δεν είναι το Sportback, είναι το καθαρό SUV της Audi. Είναι ένα αμάξι που σαν χαρακτηριστικό έκδοσης έχει το Edition One. Αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει κυρίως είναι το χρώμα του. Υπάρχει μία φήμη ότι αυτό το χρώμα κατάγεται ή έχει τη βάση του Lamborghini Urus, είναι κλεμμένο ο κωδικός από τη Lamborghini Urus. Είναι ένα χρώμα το οποίο αν το παραγγείλεις καινούργιο από την Audi, η αξία του σαν εξτρά είναι περίπου 3.800, και ενώ στην αρχή είχαμε ενδιασμούς με τον πελάτη ότι μπορεί το χρώμα να μην είναι κάτι το εντυπωσιακό, αλλά το αποτέλεσμα μας δικαίωσε. Δηλαδή το είδαμε από κοντά, πραγματικά εντυπωσιαστήκαμε, και αυτό προσπαθούμε να συμμεταφέρουμε και μέσα από το βίντεο. Να δείτε ότι είναι ένα χρώμα που μπορεί να μην είναι συνηθισμένο, αλλά είναι πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιακό σαν χρώμα. Τώρα, σαν αυτοκίνητο, είναι εφοδιασμένο, είναι ένα 45D FSI όπως είπαμε. Είναι εφοδιασμένο με τον κλασικό δίλητρο τετρακίνητο κινητήρα των 230 λόγων και 35 περίπου κιλά ροπή. Είναι στα στάνταρ της έκδοσης τετρακίνηση Quattro. Το 7 MAN S-Tronic της Audi, κλασικό, δοκιμασμένο και ιδιαίτερα αξιόπιστο και ιδιαίτερα απόλυτο στις αλλαγές του S-Tronic. Οι επιδόσεις του θα λέγαμε ότι είναι όχι σε εντυπωσιακό επίπεδο, αλλά είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο σε κάνει να κινείσαι αρκετά άνετα στους δρόμους. Αυτό που σε κερδίζει στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το ότι επειδή σαν αμάξι θεωρείται αρκετά ελαφρύ, είναι μόλις 1.600 κιλά για Jeep, δεν είναι πάρα πολλά τα κιλά του, το βοηθάει να κινείται πάρα πολύ οικονομικά. Δηλαδή πραγματοποιήσαμε ένα ταξίδι περίπου 2.500 χιλιόμετρων, για την ακρίβεια 2.540 χιλιόμετρα το οδηγήσαμε από τη Γερμανία, από τη Βόρεια Γερμανία, για να έρθουμε στην Ελλάδα. Το αμάξι το αγοράσαμε παρεπιπτόντως μέσα από την Audi με όλες τις εγγύησεις που μπορούμε να παρέχουμε στον πελάτη, για να είμαστε και εμείς σίγουροι την εγγύηση που δίνουμε, αλλά και ο πελάτης να είναι ευχαριστημένος από την αλλαγή που έκανε μαζί με εμάς. Πραγματοποιήσαμε λοιπόν 2.500 χιλιόμετρα και εντυπωσιαστήκαμε από την κατανάλωση. Η μεικτή κατανάλωση στον δρόμο με μια πορεία 130 με 140 χιλιόμετρα ήταν περίπου στα 8 με 8,5. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό για δίλητρο αυτοκίνητο. Ο εξοπλισμός του είναι αρκετά φορτωμένος, ξεχωρίζουν οι 20 ζάντες από την Audi Sport, το χρώμα, το εσωτερικό που είναι δέρμα Αλκαντάρα και η επένδυση στο ταμπλό, η οθόνη που είναι επίσης touch, ευκολόχρηστη και με πάρα πολλές λεπτομέρειες όπως πλοήγηση, τηλέφωνο, ραδιόφωνο, ρυθμίσεις οχήματος και τα σχετικά. Το συγκεκριμένο διαθέτει βέβαια, εννοείται πάντα στο στάνταρ εξοπλισμό, το διζωνικό κλιματισμό, την digital οθόνη και τις πληροφορίες στον οδηγό, όπως μπορούν να μεταφέρουν από την κεντρική οθόνη στην οθόνη του οδηγού. Αυτόματο πιλότο, ηλεκτρικά παράθυρα μπρος πίσω, νομίζω αυτά είναι βασικά, δεν χρειάζεται να αναφέρουμε πολλά πράγματα. Έχει 6 στυλ οδήγησης, μέσα αυτό είναι και το off-road που το χρειάζεται αυτό το αυτοκίνητο σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατί εξάλλου γι' αυτό ο πιο πολλής κόσμος προσανατολίζεται σε SUV αυτοκίνητα. Έχει το Sport, έχει το Efficiency που είναι οι ατομικές ρυθμίσεις, έχει οδήγηση σε πάγο, το Comfort, το οικονομικό μέσα στην πόλη και το Off-Road. 6 επιλογές οδήγησης, έχει το σύγχρονο σύστημα, το καινούργιο σύστημα διεύθυνσης που είναι το Progressive Steering της Audi. Η κρεμαριέρα είναι ηλεκτροϊδραυλική και είναι πάρα πολύ φιλική, πάρα πολύ άμεση και πάρα πολύ, σε βοηθάει πάρα πολύ να προσαρμοστείς γρήγορα στο αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο είναι στη διαδικασία εκτελονισμού αυτή τη στιγμή, περίπου σε 5 με 6 μέρες θα το παραλάβει ο πελάτης μας στην κατοχή του. Του έχουμε δώσει 12 μήνες εγγύηση, του έχουμε δώσει όλες τις γραπτές εγγύησεις χιλιόμετρων ατρακάριστου από την Audi, και θέλουμε να τον ευχαριστήσουμε πραγματικά μέσα από την καρδιά μας για την προτίμηση, γιατί ο κύριος Κώστας ήρθε από την Αθήνα και μάλιστα ήρθε συστημένος σε εμάς και μάλιστα ήρθε και αποφασισμένος για αυτό το χρώμα. Δεν σκεφτόταν ούτε το μαύρο, ούτε δεν βρει κανένα άλλο χρώμα. Μου λέγε Φώτη, θέλουμε το πορτοκαλί χρώμα. Ψάξτε το, βρέστο. Και δεν του χαλάσαμε χατήρι, φυσικά το βλέπετε και σε ποιότητα και σε εμφάνιση. Τον ευχαριστούμε, του ευχόμαστε καλά, ασφαλή και απροβλημάτισα κυρίως χιλιόμετρα.